Τελικά, τι πρέπει να κάνουμε? Να μαθαίνουμε αφοπλισμούς διαφορών όπλων ή όχι? Κάποιοι μιλούν όχι. Κάποιοι μιλάνε ναι. Εγώ δεν είμαι εδώ ούτε για να κρίνω αυτούς τους ανθρώπους, αλλά ούτε και να σας δώσω κάποιες συμβουλές στο τι να κάνετε. Εγώ είμαι της άποψης να κάνετε αυτό που σας αρέσει, αυτό που επιθυμείτε και αυτό που αγαπάτε. Αν μια πολεμική τέχνη, η οποία ασχολείστε με αυτήν και έχει αφοπλισμούς, γιατί όχι, να δοκιμάσετε, να κάνετε. Αλλά δεν πρέπει όμως να έχετε αυταπάτες. Δεν πρέπει όμως να πιστεύετε ότι με 3 φορές που πάτε ή με 3 φορές που κάνετε προπόνηση, ας πούμε, σε διάφορους αφοπλισμούς διαφόρων όπλων, πιστεύετε ότι είσαστε αξιόμαχοι σε μια πραγματική μάχη με ένοπλους αντιπάλους. Θέλει πολλή δουλειά, θέλει πάρα πολύ εξάσκηση και πρέπει να γίνονται συνεχόμενες αυτές οι εκπαιδεύσεις, όχι μια φορά στο τόσο. Άρα λοιπόν, να κάνετε αυτό που αγαπάτε, αυτό που σας αρέσει και αυτό που πιστεύετε, αρκεί να μην έχετε αυταπάτες και να είσαστε ρεαλιστές στο ποιοι πραγματικά είσαστε και τι μπορείτε να καταφέρετε.